Business Daily Podcast. Για τις επιχειρήσεις, την οικονομία, τις αγορές, την πολιτική. Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Είμαι ο Γιάννης Παπαδογιάννης και σας καλωσορίζω στα podcast του Business Daily. Σήμερα έχουμε τη χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε τον κύριο Γιάννη Φλόκο. Ο κύριος Φλόκος είναι διπλωματούχος μηχανικός ηλεκτρονικών υπολογιστών και πληροφορικής της Πολυτεχνικής Σχολής του Πανεπιστημίου Πάτρας και διδάκτορ ηλεκτρολόγος μηχανικός και μηχανικός ηλεκτρονικών υπολογιστών του Πανεπιστημίου Μπόχουμ της Γερμανίας. Ζει και εργάζεται στη Γερμανία ως σύμβουλος εταιριών σε θέματα τεχνητής νοημοσύνης και είναι πρόεδρος της Ένωσης Ελλήνων Επιστημόνων Φραγκφούρτης. Με τον κύριο Φλόκο θα συζητήσουμε για την κατάσταση στη Γερμανία και το πώς βλέπει την Ελλάδα, γιατί αποφάσισε να μεταφέρει τη ζωή του στη Φραγκφούρτη, πώς βίωσε ως Έλληνας της Γερμανίας τη μεγάλη κρίση της ελληνικής οικονομίας, το brain drain, θα συζητήσουμε για την ακρίβεια, την οικονομική πίεση στη Γερμανία, τις προκλήσεις που αντιμετωπίζει η Ευρώπη και τις επερχόμενες εκλογές στη Γερμανία. Κύριε Φλόκο, καλώς ήρθατε στο Business Daily και σας ευχαριστώ πολύ για τη συνέντευξη. Επιλέξατε τη Γερμανία για να εργαστείτε και να ζήσετε πολύ πριν τη μεγάλη κρίση της ελληνικής οικονομίας και το brain drain. Τι ήταν αυτό που σας τράβηξε στη Γερμανία? Καλώς σας βρήκα και ευχαριστώ για την πρόσκληση. Το ότι βρέθηκα στη Γερμανία ήταν αποτέλεσμα μιας σειράς συγκυριών και συμπτώσεων και θα έλεγα ήταν κάτι το οποίο όσο ήμουν φοιτητής ούτε καν το είχα φανταστεί. Όταν ήμουν στο 5ο έτος είχα δει στην Πολυτεχνική Σχολή του Πανεπιστημίου Πάτρας, όπου σπούδασα, μια αγγελία ότι στα πλαίσια του προγράμματος Εράσμους θα δοθούν 2 θέσεις για διπλωματική εργασία στον Μπόχουμ της Γερμανίας. Μετά από σκέψη έκανα αίτηση, εγώ όπως και η τότε φίλη μου, σημερινή γυναίκα μου. Το είδαμε σαν μια καλή ευκαιρία να κάνουμε τη διπλωματική μας στο εξωτερικό. Πήγαμε στον Μπόχουμ, κάναμε τη διπλωματική μας και μετά από εκεί και πέρα το ένα έφερε το άλλο. Μας άρεσε το πανεπιστήμιο. Είχα καλή επικοινωνία με τον καθηγητή που με είχε επιβλέψει στη διπλωματική, ο οποίος και μου πρόσφερε τη δυνατότητα να κάνω και διδακτορικό σε αυτόν. Όταν τέλειωσα το διδακτορικό μου, πλέον οι λόγοι ήταν περισσότερο οικογενειακοί, γιατί είχαμε κάνει την οικογένειά μας. Άρα η Γερμανία σας κράτησε, δεν σας τράβηξε, δεν ήταν αρχικό σας σχέδιο να μείνετε στη Γερμανία. Πήγατε για σπουδές. Αυτό που συνέβη είναι ότι ουσιαστικά η Γερμανία σας κράτησε. Έτσι ακριβώς. Και πόσο εύκολη ήταν έτσι η υλοποίηση αυτής της απόφασης, δηλαδή το να μεταφέρετε τη ζωή σας και το μέλλον σας στη Γερμανία, σε μια άλλη χώρα? Φυσικά και δεν είναι εύκολη απόφαση όταν αλλάζεις χώρα διαμονής, όταν αφήνεις την πατρίδα σου, πάντα υπάρχουν δυσκολίες και προβληματισμοί. Παρ' όλα αυτά μείναμε στοχοπροσιλωμένοι, θέλαμε να τελειώσουμε το διδακτορικό μας και οι δύο, ήταν αυτό που μας κρατούσε πιο πολύ στη Γερμανία. Και από εκεί και μετά ήρθε και η επαγγελματική αποκατάσταση και η οικογένειά μας, όπως είπα. Αυτό ήρθε εύκολα, η δουλειά μετά τις σπουδές? Η επαγγελματική αποκατάσταση ήρθε σχετικά εύκολα, ήταν η εποχή καλή θα έλεγα, δεν είναι πάντα εξίσου καλές οι εποχές για να βρεις εργασία στη Γερμανία. Δεν θέλω να ωρεοποιήσω πράγματα, γιατί και η Γερμανία έχει τα προβλήματά της. Απλά όταν εγώ τέλειωσα το διδακτορικό μου, είχα αποφασίσει να δραστηριοποιηθώ στον τομέα των τηλεπικοινωνιών. Και το 1998 που τέλειωσα το διδακτορικό μου ήταν η εποχή που είχε αρθεί το μονοπόλιο των τηλεπικοινωνιών στη σταθερή τηλεφωνία. Όταν ξέσπασε η κρίση στην Ελλάδα με όλο αυτό το τσουνάμπι αρνητικής δημοσιότητας, πόσο επηρέασε τη ζωή σας ως Έλληνα της Γερμανίας? Με επηρέασε πολλαπλώς. Πρώτα απ' όλα γιατί είμαι Έλληνας και με ενοχλούσε όποια αρνητική δημοσιότητα είχε η Ελλάδα στη Γερμανία. Ήταν πολύ μεγάλη τότε η αρνητική δημοσιότητα? Ακούστε, υπήρξε από το γερμανικό τύπο μία, θα έλεγα, μη θετική στάση, η οποία ξεκινούσε από την επικοδομητική κριτική και μπορεί να κατέληγε και στην αήφη επίθεση. Όλα ήταν συνάρτηση του εντύπου, του δημοσιογράφου και του κοινού στο οποίο απευθύνεται το κάθε έντυπο. Θα ήθελα στο σημείο αυτό να πω ότι
και μερικές δηλώσεις Γερμανών πολιτικών είχαν παίξει ένα αρνητικό ρόλο. Η τότε καγκελάριος, για παράδειγμα, είχε πει ότι οι Έλληνες πρέπει να μάθουν να δουλεύουν περισσότερο. Βέβαια, είναι μια δήλωση που στην πορεία την πήρε 10 φορές πίσω, αλλά τη ζημιά της την είχε κάνει. Γιατί άλλο είναι να το γράψει αυτό η Μπιλ και άλλο να ακουστεί από το στόμα ενός καγκελάριου. Έχει άλλη βαρύτητα. Γενικά θα έλεγα ότι το 70% των δημοσιευμάτων για την Ελλάδα ήταν φοβερά επιφανειακά. Δεν πηγαίνανε στα πραγματικά αίτια του προβλήματος. Τι φταίει? Υπήρχε μια τιμωρητική διάθεση εκείνη την περίοδο, όχι μόνο από τη Γερμανία, από πολλές χώρες. Όσον αφορά την τιμωρητική διάθεση, και εγώ θα έλεγα ότι ειδικά στο τρίτο και τελευταίο μνημόνιο, το οποίο υπεγράφει μετά το δημοψήφισμα, επί πρωθυπουργίας Τσίπρα δηλαδή, έτσι το εξέλαβα και εγώ, ότι οι όροι που ετίθεντο ήταν τιμωρητικοί. Ήρθε η ελληνική κρίση. Εσείς ως πρόεδρος των Ελλήνων επιστημόνων της Φραγκφούρτης, πώς το βιώσατε αυτό το πράγμα σε ό,τι αφορά το brain drain, δηλαδή την πολλή συζήτηση που έχει γίνει με τους νέους ανθρώπους, με τους εργαζόμενους, με όλους αυτούς που λόγω της κρίσης μείνανε χωρίς απασχόληση στην Ελλάδα και αναγκάστηκαν να πάνε έξω, ή νέα παιδιά που αποφάσισαν να αναζητήσουν την τύχη τους στο εξωτερικό, στην Φραγκφούρτη. Πώς το αντιμετωπίσατε αυτό, πώς το βιώσατε? Το βιώσαμε και σε αρκετά μεγάλο βαθμό. Όπως ακριβώς είπατε, υπήρξε μια ροή επιστημονικού δυναμικού ελληνικού προς τη Γερμανία, και βέβαια ένας σύλλογος επιστημόνων είναι η πρώτη πόρτα που θα χτυπήσει ένας επιστήμονας, προκειμένου να μάθει τις συνθήκες, να γνωρίσει κόσμο και να ζητήσει και την όποια βοήθεια. Ο τρόπος που το αντιμετωπίσαμε ήταν ότι ενθαρρύναμε αυτούς τους Έλληνες που είχαν τους άρτια φιχθέντες στη Γερμανία να έρθουν στις δραστηριότητες του συλλόγου μας, να γνωριστούμε, να γνωρίσουν και άλλους Έλληνες και άλλους ανθρώπους, και μέσα από τη συζήτηση πάντα προέκυψε και κάποια συμβουλή που ήταν χρήσιμη για τον Έλληνα που ερχόταν από την Ελλάδα. Φαντάζομαι υπήρχαν και μη επιστήμονες, δηλαδή και πιο, να το πω έτσι, εργατικά χέρια, άνθρωποι που δούλεψαν σε... Πάρα πολύ, αλλά σε αυτό το τομέα δεν έχω πολύ μεγάλη εικόνα ως σύλλογος επιστημόνων. Δεν χτύπησαν τη δική μας πόρτα. Πάντως, ναι, έχουν έρθει και μη πτυχιούχοι στη Γερμανία, αρκετοί. Μάλιστα. Από το κύμα εκείνο, σήμερα τι έχει απομείνει στη Γερμανία? Γιατί η κυβέρνηση Μητσοτάκη τα προηγούμενα χρόνια ενθάρρυνε την επιστροφή Ελλήνων επιστημόνων στη χώρα. Έχετε εικόνα αν είχε αποτέλεσμα η προσπάθεια αυτή? Έχετε δει εσείς συναδέλφους σας από οι επιστήμονες από το Σύλλογο στη Γερμανία να επιστρέφουν στην Ελλάδα? Δεν ξέρω τι ακριβώς δείχνουν οι αριθμοί, πάντως από το περιβάλλον μου, ως πρόεδρος του Συλλόγου Επιστημόνων Φραγκφούρτης και ως Έλληνας, δεν έχω δει ένα τεράστιο κύμα επιστροφής στην Ελλάδα. Βέβαια, αυτό μπορεί να είναι και σύμπτωση. Σε άλλες πόλεις, σε άλλα περιβάλλοντα, να έχει υπάρξει ένα κύμα επιστροφής. Πάντως στη Φραγκφούρτη, εγώ αυτό το κύμα δεν το έχω διαπιστώσει. Εσάς σας απασχόλησε το οικογενειακός, μια και κάνατε νωρίς οικογένεια στη Γερμανία, να επιστρέψετε στην Ελλάδα, να εργαστείτε, να επανέλθετε στην πατρίδα, να το πω έτσι? Είμαι Έλληνας και ως Έλληνας βλέπω την Ελλάδα όπως έβλεπε ο Οδυσσέας στην Ιθάκη. Πάντα θέλω να γυρίσω. Πάντα υπάρχουν κάποιες συγκυρίες που με εμποδίζουν, αλλά είναι κάτι το οποίο ποτέ δεν βγαίνει από το μυαλό μου. Ποιος είναι ο κύριος λόγος που σας κρατάει, ας πούμε, αυτό που είπατε ως συγκυρίες, αλλά οι λόγοι στην πραγματικότητα που σας κρατούν στη Γερμανία? Οικογενειακή και επαγγελματική. Όταν έχεις παιδιά τα οποία πηγαίνουν στο σχολείο, είναι λίγο δύσκολο και επίφοβο να αλλάξει περιβάλλον στα παιδιά. Ένα άλλο σχολείο, νέο περιβάλλον. Και επαγγελματική, γιατί όπως είπατε και εσείς, όταν ξεκίνησε η κρίση ήταν φοβερά δύσκολο για έναν επιστήμονα να βρει απασχόληση στην Ελλάδα. Σήμερα με την Ελλάδα σε άνοδο και τη γερμανική οικονομία σε πίεση, εξακολουθούν να έρχονται νέοι Έλληνες επιστήμονες να εργαστούν στη Γερμανία? Δεν βλέπω το κύμα που έβλεπα στα πρώτα χρόνια της κρίσης. Παρ' όλα αυτά έχω γνωρίσει Έλληνες οι οποίοι έχουν έρθει στη Γερμανία, θα έλεγα, τα τελευταία 4-5 χρόνια. Όμως σίγουρα δεν είναι το ρεύμα και η ένταση που ήταν όταν είχε αρχίσει η κρίση το 2010. Και πέραν από τους ειδικούς λόγους που ενδεχομένως μπορεί να είναι η οικογένεια, κατά τη γνώμη σας ποιος είναι ο κύριος πόλος έλξης των επιστημόνων αυτών και των εργαζόμενων να εργαστούν στη Γερμανία? Είναι οι αμοιβές, ας πούμε, θα έλεγα εγώ έτσι, το πρώτο πράγμα που μου έρχεται στο μυαλό? Θα έλεγα
τρεις παράγοντες. Ο πρώτος είναι ότι η αγορά εργασίας είναι σαφώς μεγαλύτερη, οπότε για ένα άτομο υψηλής εξειδίκευσης υπάρχουν περισσότερες ευκαιρίες να βρει μια κατάλληλη εργασία και εργασία που να συνάδει με τα προσόντα του. Δεύτερος λόγος είναι οι εργασιακές συνθήκες. Οι μεγάλες εταιρείες στη Γερμανία, οι πιο πολλές θα έλεγα, προσφέρουν αρκετά καλές συνθήκες εργασίας, με 30 μέρες το χρόνο άδεια, με κίνητρα, αν μια γυναίκα μείνει έγκυος, να φύγει από τη δουλειά της για ένα χρόνο, να γυρίσει ύστερα χωρίς να χάσει την εργασία. Μάλιστα τα τελευταία χρόνια συνηθίζεται και ο πατέρας να παίρνει μια άδεια πατρότητας για κάποιους μήνες. Όλα αυτά είναι συνθήκες εργασίας που δεν τις βρίσκεις θετικές, ναι. Και οπωσδήποτε και αμοιβές. Ένας επιστήμονας στη Γερμανία αμείβεται με βάση τα προσόντα του και σίγουρα ο μέσος μισθός στη Γερμανία για έναν επιστήμονα είναι αρκετά υψηλότερος από ό,τι είναι στην Ελλάδα. Πείτε μας λίγα λόγια για το Σύλλογο Επιστημόνων στη Φραγκφούρτη που είστε πρόεδρος και την κοινότητα, την ελληνική κοινότητα στην πόλη, στη Φραγκφούρτη. Ναι, ο σύλλογος μας, ο Σύλλογος Ελλήνων Επιστημόνων Φραγκφούρτης, ιδρύθηκε το 1996 και ως επιστημονικός φορέας αποσκοπούμε στο να προωθούμε τη συναδελφικότητα μεταξύ των Ελλήνων επιστημόνων. Πέραν όμως από επιστημονικός φορέας, είμαστε αναγνωρισμένοι και ως κοινοφελής φορέας και με βάση αυτή την ιδιότητά μας αναλαμβάνουμε μια σειρά από δραστηριότητες που αντιμετωπίζουν προβλήματα της σύγχρονης κοινωνίας. Θα ήθελα για παράδειγμα να πω ότι έχουμε δωρήσει 2 απεινιδωτές σε κριτικά νησιά. Το 2023 υποστηρίξαμε με υλικοτεχνικό εξοπλισμό κάποια σχολεία της περιοχής του Πηλίου που είχαν πληγεί από τις τότε πλημμύρες. Το 2020 μεσούντος του κορονοϊού είχαμε ξεκινήσει μια οικονομική εκστρατεία προς τα μέλη και τους φίλους του Συλλόγου προκειμένου να στηρίξουμε την ακριτική Ελλάδα και συγκεκριμένα το Κέντρο Υγείας Μεγής της Καστελόριζου. Και παράλληλα έχουμε και μια πάρα πολύ καλή αναγνώριση στην πόλη της Φραγκφούρτης. Πριν από 2 εβδομάδες κόψαμε την πρωτοχρονιάτικη πίτα μας και είχε έρθει και ο Δήμαρχος Φραγκφούρτης, ο οποίος μάλιστα στον χαιρετισμό του μας υποσχέθηκε το 2026, δηλαδή του χρόνου, που ο σύλλογός μας θα συμπληρώσει τα 30 έτη ζωής, να μας παραχωρήσει την κύρια αίθουσα, την πιο επίσημη αίθουσα εκδηλώσεων του Δημαρχείου Φραγκφούρτης, προκειμένου να γιορτάσουμε και τα γενέθλιά μας. Είστε πολλοί Έλληνες στη Φραγκφούρτη, έτσι, είναι μεγάλη η ελληνική κοινότητα και δεν αναφέρομαι μόνο σε επιστήμονες, αλλά γενικά η ελληνική παρουσία. Η ελληνική κοινότητα στη Φραγκφούρτη, αλλά όχι μόνο στη Φραγκφούρτη, στη Γερμανία γενικότερα, είναι αρκετά μεγάλη. Δεν έχω έναν ακριβή αριθμό, αλλά σίγουρα στην ευρύτερη μητροπολιτική περιοχή της Φραγκφούρτης θα έλεγα ότι είναι κάποιες δεκάδες χιλιάδες. Και αυτό είναι εύκολο να το διαπιστώσεις, γιατί όπου και να πας θα δεις έναν Έλληνα. Στο νοσοκομείο θα δεις έναν Έλληνα γιατρό. Στις τράπεζες θα δεις να εργάζονται Έλληνες. Σε μεγάλες εταιρείες βλέπεις ελληνικά ονόματα. Είναι πάρα πολλοί οι τομείς που πηγαίνεις και βλέπεις Έλληνες. Είναι και η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα που και εκεί είναι πολλά στελέχη Έλληνες. Και η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα που ασφαλώς εργάζονται πάρα πολλοί Έλληνες εκεί πέρα. Όχι, το ελληνικό στοιχείο είναι ένα στοιχείο στη Φραγκφούρτη το οποίο είναι παντού ορατό. Ήθελα να σας ρωτήσω πόσο συχνά έρχεστε στην Ελλάδα, αν νιώθετε ότι αφήνουμε την κρίση πίσω, να το πω έτσι, αν τα βλέπετε αισιόδοξα για τη χώρα και κυρίως ήθελα να μας πείτε αν βλέπετε το χάσμα που είχε διευρυνθεί μεταξύ Ελλάδος και Ευρώπης στην κρίση, αν αυτό περιορίζεται ή όχι. Έρχομαι στην Ελλάδα αρκετά συχνά γιατί μένει εδώ και η μητέρα μου και η αδερφή μου, η οικογένειά μου δηλαδή, τους οποίους και επισκέπτομαι. Θέλω να έρχομαι συχνά στην Ελλάδα, το έχω μεταδώσει και στα παιδιά μου. Και στα παιδιά μου τους αρέσει η Ελλάδα και θέλουν να έρχονται, μιλάνε πάρα πολύ καλά ελληνικά. Οι αριθμοί δείχνουν ότι η Ελλάδα πάει προς το καλύτερο. Αυτό που θα πω εγώ είναι ότι εύχομαι η ανάπτυξη να έρθει από αρκετούς τομείς, δηλαδή όχι μόνο από τουρισμό και real estate, να δούμε και ανάπτυξη σε τεχνολογίες εχμής,
το περίφημο παραγωγικό μοντέλο που συζητάμε πολλά χρόνια στην Ελλάδα. Ακριβώς. Αυτό που βλέπω εγώ για παράδειγμα είναι ότι έχει υπάρξει ένας εξορθολογισμός, ειδικά στη δημόσια διοίκηση, με το gov.gr, με το taxes. Δηλαδή, εγώ ως Έλληνας εξωτερικού μπορώ ανά πάσα στιγμή να εισέλθω σε αυτά τα συστήματα και να τακτοποιήσω να διεκπεραιώσω μια σειρά από υποχρεώσεις μου που δεν μπορούσα να διεκπεραιώσω παλιότερα. Αυτό εμένα ως Έλληνα του εξωτερικού με διευκολύνει πάρα πολύ. Και εμάς μας γλιτώνει πολύ χαμένο χρόνο μέχρι πρότινος. Ναι, ακριβώς. Ακούτε τα podcast του businessdaily.gr για τις επιχειρήσεις, την οικονομία, τις αγορές, την πολιτική και όλα όσα αφορούν τη ζωή μας. Ήθελα να σας ρωτήσω τώρα, τα τελευταία χρόνια και ειδικά μετά την ενεργειακή κρίση, η γερμανική οικονομία βρίσκεται υπό πίεση. Τι έφτεξε για την αποδυναμώση αυτή? Διατυπώνεται κριτική πως η Γερμανία είχε επαναπαυθεί για χρόνια στις πλάτες άλλων. Άμυνα στις ΗΠΑ, ενέργεια στο φτηνό ρωσικό αέριο, συνδέθηκε πολύ με την κινέζικη αγορά. Ποια είναι η αίσθησή σας και πώς βιώνουν οι Γερμανοί αυτήν την οικονομική πίεση? Έχετε δίκιο ότι αυτή τη στιγμή η Γερμανία δεν βιώνει την καλύτερη κατάστασή της. Βιώνει μια κρίση. Όσον αφορά τα αίτια αυτής της κρίσης, θα ξεκινούσα, όπως είπατε και εσείς, με το κόστος της ενέργειας. Ιδιαίτερα μετά την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία, το κόστος της ενέργειας ανέβηκε αισθητά στη Γερμανία, ειδικά για το φυσικό αέριο, με αποτέλεσμα πάρα πολλά νοικοκυριά να μην μπορούν να ανταπεξέλθουν. Και βιομηχανίες, φαντάζομαι. Και βιομηχανίες. Ένας άλλος λόγος είναι η γύρανση του πληθυσμού, το οποίο οδηγεί τα δημόσια ταμεία στο να έχουν προβλήματα ρευστότητας. Και φυσικά όταν υπάρχει γύρανση πληθυσμού, αντίστοιχα υπάρχει και δυσκολία στην εξέβρεση προσωπικού προκειμένου να καλυφθούν οι θέσεις εργασίας. Ως ένα άλλο παράγοντα θα ανέφερα την παγκοσμιοποίηση. Να καταστήσω σαφές, δεν είμαι εχθρός της παγκοσμιοποίησης, είμαι υποστηρικτής όμως της καλώς εννοούμενης παγκοσμιοποίησης. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Ότι το εμπορικό ισοζύγιο μεταξύ Γερμανίας και Κίνας το 2023 ήταν 60 δις ευρώ υπέρ της Κίνας. Πράγμα που σημαίνει ότι η Γερμανία το 2023 έχασε εντός εισαγωγικών 60 δις ευρώ, τα οποία διοχετεύτηκαν προς την Κίνα προκειμένου να αγοραστούν κινέζικα προϊόντα. Τι συμβαίνει τώρα? Η Κίνα δεν έριξε αυτά τα χρήματα στην αγορά προκειμένου να ανέβει το βιωτικό επίπεδο του μέσου Κινέζου, οπότε και αυτός να αρχίσει με τη σειρά του να αγοράζει γερμανικά προϊόντα, αυτοκίνητα ή οτιδήποτε άλλο παράγεται στη Γερμανία. Τα χρήματα αυτά, η δικιά μου αντίληψη τουλάχιστον, είναι ότι μείνανε στα χέρια κάποιων κυβερνούντων και κάποιων μεγάλων εταιριών που και αυτές σε μεγάλο βαθμό ελέγχονται από την κυβέρνηση. Αυτή η παγκοσμιοποίηση είναι καταδικασμένη να αποτύχει. Οι ανισορροπίες που αναφέρατε. Ένας άλλος παράγοντας είναι το μεταναστευτικό, όπως το βιώνουμε σε όλη την Ευρώπη από το 2015. Η αρχική εφορία και η λεγόμενη Willkommenspolitik της τότε καγκελαρίου, δηλαδή η πολιτική καλωσορίσματος, αντικαταστάθηκε από έναν έντονο σκεπτικισμό, κυρίως λόγω του γεγονότος ότι το μέσο προφίλ του μετανάστη που έχει έρθει στη Γερμανία το 2015 και μετά δεν είναι το προφίλ που φανταζόντουσαν οι Γερμανοί, δηλαδή ότι θα είναι κάποιοι άνθρωποι υψηλής εξειδίκευσης που θα καλύψουν τις ανάγκες σε θέσεις εργασίας. Και φυσικά να αναφέρω και τα πρόσφατα τρομοκρατικά χτυπήματα. Αυτός είναι ένα δεύτερος παράγοντας που ανέβασε τον σκεπτικισμό ακόμα περισσότερο. Δεν μου αρέσει να ισοπεδώνω, πάντως όσον αφορά την αφομοίωσή τους στον ευρωπαϊκό τρόπο ζωής, έχουν κάποια προβλήματα, τουλάχιστον η πλειοψηφία, όχι όλοι φυσικά. Βέβαια, είναι στο χέρι του κάθε κράτους που υποδέχεται μετανάστες να τους βοηθήσει να αφομοιωθούν, εφόσον και αυτοί το θέλουν. Και επειδή αναφέρατε και ένα σχόλιο ότι η Γερμανία είχε μάθει να στηρίζεται στις πλάτες άλλων, θα πω όσον αφορά την άμυνα ότι αυτό είναι αληθές. Ότι τόσα χρόνια η Γερμανία
είχε ένα τρόπο σκέψης ότι υπάρχει το ΝΑΤΟ το οποίο φροντίζει για μας. Οπότε δεν χρειάζεται να ξοδέψουμε πολλά για την άμυνά μας. Τώρα αυτό με τον νέο πρόεδρο στην Αμερική είναι πολύ πιθανό ότι δεν θα συνεχίσει. Αναφέρατε προηγουμένως ότι η γερμανική οικονομία είναι σε μια κρίση, ήπια μεν, αλλά κρίση. Αντίστοιχα η Ελλάδα είναι σε μια καλή πορεία. Έχετε μπει στον πειρασμό να την πείτε στους Γερμανούς συναδέλφους σας ή συμπολίτες σας, όπως ενδεχομένως αυτοί είχαν σχολιάσει ειρωνικά τη δινή θέση της χώρας, της Ελλάδας, που είχαμε βρεθεί στην κρίση? Όταν μου δίνεται ευκαιρία το κάνω. Καλό είναι να υπερθυμίζουμε στους Γερμανούς τα όποια λάθη τους και ότι η ζωή είναι ένας κύκλος. Η ζωή είναι ένας κύκλος και ότι δεν υπάρχουν καλοί και κακοί ή μόνιμα καλοί και κακοί. Υπάρχουν άνθρωποι και κράτη που είναι σε κρίση σήμερα και δεν είναι αύριο ή το αντίθετο. Ακριβώς. Αναφερθήκατε στην ενεργειακή κρίση και πόσο αυτό έτσι ήταν από τους βασικούς παράγοντες που κλώνησαν την γερμανική οικονομία. Η Γερμανία ήταν από τις χώρες που πρωταγωνίστησαν στην πράσινη μετάβαση. Προχώρησε μάλιστα και στο κλείσιμο των πυρηνικών μονάδων εδώ και χρόνια. Φαίνεται όμως ότι αυτή η μετάβαση έγινε χωρίς μελέτη, αρκετά επιπόλαια. Πού βρισκόμαστε σήμερα, αν θεωρείτε ότι έχουν εντοπιστεί τα λάθη στη χώρα και αν θα δούμε διορθωτικές κινήσεις, γιατί το ενεργειακό είναι ένα πρόβλημα που ακουμπάει και απλώνεται σε όλη την Ευρώπη, δεν είναι μόνο στη Γερμανία ή στην Ελλάδα. Ακριβώς, ναι, είναι ένα παγκόσμιο πρόβλημα. Έχω μάθει στη ζωή μου να σκέφτομαι ορθολογικά. Η πράσινη μετάβαση ως ιδέα κάθε άλλο παρά άσχημη είναι. Από την άλλη πλευρά όμως στη ζωή μας, όταν θέτουμε κάποιους στόχους, πρέπει να προσέχουμε αυτοί οι στόχοι να είναι ρεαλιστικοί και υλοποιήσιμοι. Θεωρώ ότι οι στόχοι που έθεσε η Γερμανία όσον αφορά την πράσινη μετάβαση δεν ήταν ούτε ρεαλιστικοί ούτε υλοποιήσιμοι. Δηλαδή η Γερμανία αυτή τη στιγμή ο στόχος είναι το 2050 το 80% των αναγκών σε ηλεκτρικό ρεύμα να καλύπτονται από πράσινες μορφές ενέργειας. Όταν ένα κράτος 80 εκατομμυρίων και με τη βιομηχανία που έχει η Γερμανία θέλει κατά 80% ενεργειακά να καλύπτεται από εναλλακτικές μορφές ενέργειας, αυτό θα μας οδηγήσει σε ένα περιβάλλον που γύρω μας δεν θα βλέπουμε τίποτα άλλο από ανεμογεννήτριες και από φωτοβολταϊκά. Δεν ξέρω αν είναι κάτι που το θέλει και ο μέσος πολίτης. Το πολιτικό προσωπικό έχει έτσι συνειδητοποιήσει ότι ενδεχομένως οι στόχοι που τέθηκαν ήταν υπερβολικά φιλόδοξοι και ότι πρέπει να υπάρξουν διορθωτικές κινήσεις για να αντιμετωπιστεί το πολύ πρακτικό αυτό πρόβλημα που αφορά και τους πολίτες και τις επιχειρήσεις? Εξαρτάται από το πολιτικό προσωπικό, εξαρτάται από την πολιτική και κομματική προέλευση. Σε κάποια κόμματα βλέπω ένα δογματισμό, δεν θέλω να πω ποια κόμματα είναι, ότι πρέπει να δουλέψουμε πάνω στην ενεργειακή μετάβαση με οποιοδήποτε κόστος. Σε άλλα κόμματα έχουν αρχίσει και ακούγονται κάποιες φωνές ότι αυτοί οι στόχοι δεν είναι ρεαλιστικοί, θα έχουν αντίθετα αποτελέσματα από αυτά που περιμέναμε και ότι ίσως πρέπει να το ξαναδούμε. Εμένα η εκτίμησή μου είναι, επειδή έχουμε και εκλογές στη Γερμανία τώρα στις 23 Φεβρουαρίου, η εκτίμησή μου είναι ότι μετά τις εκλογές θα υπάρξει μια διορθωτική κίνηση όσον αφορά τους στόχους και την πράσινη μετάβαση. Γενικότερα πάντως επικρατεί και διατυπώνεται ένας προβληματισμός για την ανταγωνιστικότητα της Ευρώπης, την εξασθένιση της θέσης της στην παγκόσμια αγορά και την απουσία ισχυρής ηγεσίας με όραμα. Η έκθεση Draghi που βγήκε πριν λίγους μήνες αποτέλεσε ένα έτσι ισχυρό συναγερμό. Ποια είναι η ατμόσφαιρα στη Γερμανία για το μέλλον της Ευρώπης και την αντιμετώπιση των προκλήσεων αυτών? Είναι ακριβώς όπως το είπατε, αυτή η ατμόσφαιρα που υπάρχει στην Ευρώπη γενικότερα υπάρχει και στη Γερμανία. Ένα μεγάλο μέρος του πληθυσμού έχει την ανησυχία ότι δεν υπάρχουν ηγεσίες με όραμα έτοιμες να αντιμετωπίσουν τις προκλήσεις. Και βέβαια αυτό το βλέπουμε δυστυχώς
με την άνοδο κάποιων ακραίων πολιτικών σχηματισμών. Αυτό γίνεται και στη Γερμανία με την λεγόμενη εναλλακτική για τη Γερμανία, την AfD, η οποία πατάει σε υπαρκτά προβλήματα και το εκμεταλλεύεται πολιτικά. Η έκθεση Draghi, για να επανέλθω λίγο στην ανταγωνιστικότητα, έκανε ιδιαίτερη αναφορά στο κομμάτι της τεχνολογίας και πώς η Ευρώπη χάνει έδαφος σε σχέση με τις τεχνολογικές εξελίξεις τόσο στην Αμερική όσο και στην Κίνα. Εσείς είστε ειδικευμένος σε θέματα τεχνητής νοημοσύνης. Πώς βλέπετε αυτή τη συζήτηση και αν όντως σας ανησυχεί το χάσμα που υπάρχει τεχνολογικά με Κίνα και Ηνωμένες Πολιτείες? Έχει μία βάση όλο αυτό, ότι η Ευρώπη σε αρκετούς τομείς έχει μείνει πίσω. Οπότε, όπως ανησυχεί ο μέσος Ευρωπαίος, έτσι ανησυχώ κι εγώ. Οι λόγοι είναι πολλοί. Τους έχει αναλύσει ο κύριος Ντράγκη ενδελεχώς. Πρέπει η Ευρώπη να πάρει αποφάσεις και πρέπει να τις πάρει γρήγορα. Πρέπει η κατεύθυνση να αλλάξει. Το βλέπουμε και στην τεχνητή νοημοσύνη. Πλέον και η Κίνα έχει αναπτύξει το δικό της λογισμικό, το οποίο θεωρείται φάμιλο των λογισμικών του δυτικού κόσμου, όπως το ChatGPT. Όλα αυτά θέτουν την Ευρώπη υπό πίεση. Όπως είπα, έχει έρθει η ώρα για αλλαγή ρότας. Η Ευρώπη πρέπει να τα καταλάβει τα προβλήματα και να τα λύσει πριν είναι πολύ αργά. Αναφέρατε ότι σε λίγες ημέρες διεξάγονται εθνικές εκλογές στη Γερμανία. Ποια είναι τα θέματα που απασχολούν περισσότερο τους πολίτες? Αναφέρατε το θέμα της ενέργειας και το μεταναστευτικό. Ποια άλλα θέματα έτσι είναι στην κορυφή της ατζέντας και του ενδιαφέροντος των πολιτών? Πέραν του ενεργειακού και του μεταναστευτικού, το θέμα της ακρίβειας εν γέννη αποτελεί τον κύριο προβληματισμό του μέσου Γερμανού πολίτη. Η ακρίβεια είναι στο θέμα της στέγασης ή ευρύτερα και στα αγαθά και στις υπηρεσίες? Ευρύτερα. Η στέγαση, ειδικά στις μεγάλες πόλεις, έχει εξελιχθεί σε ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα, το οποίο δημιουργεί, ή θα έλεγα έχει και κοινωνικές προεκτάσεις, υπό την έννοια ότι ένας δημόσιος υπάλληλος, ο οποίος είτε δουλεύει στη Φραγκφούρτη είτε δουλεύει σε μια μικρή πόλη, θα πάρει τα ίδια χρήματα, επιδιώκει να διοριστεί σε κάποια μικρότερη πόλη, προκειμένου να έχει χαμηλότερο κόστος ζωής. Το στεγαστικό δηλαδή είναι ένα πρόβλημα. Όμως η ακρίβεια δεν μένει εκεί. Τη βλέπει ο μέσος πολίτης και στο σούπερ μάρκετ και στην καθημερινότητά του. Επειδή έχουμε και εδώ στην Ελλάδα, όπως ξέρετε, μεγάλη συζήτηση για το θέμα της ακρίβειας και εξακολουθούμε να έχουμε από τον υψηλότερους πληθωρισμούς στην Ευρώπη. Εσείς αναφέρατε ότι έρχεστε συχνά στην Ελλάδα. Πώς βλέπετε τις τιμές στην Ελλάδα σε σχέση με τις τιμές στη Γερμανία? Εξαρτάται από το προϊόν. Θα έλεγα ότι η εστίαση είναι στην Ελλάδα, κοστίζει λιγότερο σε σχέση με τη Γερμανία και θα έλεγα ότι ακόμα και ο λόγος τιμής προς απόδοση είναι καλύτερος. Δηλαδή, για αυτά που πληρώνεις θα πάρεις κάτι πολύ καλύτερο από αυτό που παίρνεις στη Γερμανία. Τα εισαγόμενα προϊόντα βλέπω ότι και εδώ ανεβαίνουν οι τιμές με τους ίδιους ρυθμούς όπως στη Γερμανία. Αυτό όμως που με ανησυχεί είναι ότι ήμουνα πρόσφατα, περνούσα έξω από ένα οποροπολείο και έριξα μια ματιά στα προϊόντα του και είδα ότι ακόμα και οι ντομάτες ήταν εισαγωγής. Στην Ελλάδα. Ναι. Αυτό με ανησυχεί γιατί η αγροτική παραγωγή είναι ένας τομέας που η Ελλάδα θα μπορούσε να είναι, εάν όχι 100% αυτοτροφοδοτούμενη, σε πολύ μεγάλο βαθμό αυτοτροφοδοτούμενη. Και δεν το βλέπω. Αυτό συντελεί στο να αυξάνεται το κόστος ζωής, ενώ θα μπορούσε να μην συμβαίνει. Ναι, είναι εντυπωσιακό ότι βλέπουμε πολλές φορές σε σούπερ μάρκετ την τιμή της ντομάτας από την Πολωνία να έχει χαμηλότερη τιμή από την τιμή της ντομάτας που είναι ελληνικής παραγωγής. Και αυτό ίσως συνδέεται με αυτό που αναφέρατε, το θέμα της τεχνολογικής υστέρησης, που η Ευρώπη υστερεί σε σχέση με Αμερική και Κίνα, αλλά η Ελλάδα
υστερεί και σε σχέση με την Ευρώπη. Δηλαδή είμαστε πιο πίσω από την Ευρώπη που υστερεί. Κλείνοντας, για να επανέλθουμε στις εκλογές που είναι σε λίγες μέρες στη Γερμανία, ποιες είναι οι προβλέψεις και ποια είναι η αίσθησή σας? Θα οδηγήσουν σε μια ισχυρή κυβέρνηση που θα βοηθήσει και την Ευρώπη να κινηθεί με μεγαλύτερη αποφασιστικότητα στην αντιμετώπιση των προκλήσεων που αναφέραμε? Ναι, θα ξεκινήσω από κάτι βασικό. Ότι τα πολιτικά κόμματα της Γερμανίας έχουν μάθει να αποδέχονται το εκλογικό αποτέλεσμα, όποιο και να είναι αυτό, και στη βάση του όποιου εκλογικού αποτελέσματος να προσπαθούν να χτίσουν, ας το πω έτσι, βιώσιμες κυβερνήσεις. Από εκεί και μετά, το πόσο βιώσιμη θα είναι μια κυβέρνηση είναι συνάρτηση πολλών παραγόντων. Η εκτίμησή μου είναι ότι η κυβέρνηση που θα προκύψει μετά από αυτές τις εκλογές θα είναι μια ετερογενής κυβέρνηση. Αυτό που εννοώ είναι ότι εκτιμώ ότι θα συγκυβερνήσουν οι χριστιανοδημοκράτες με τους σοσιαλδημοκράτες, και όσο πιο ετερογενές είναι ένα κυβερνητικό σχήμα, τόσο μεγαλύτερες δυσκολίες έχει στο να βρει ρυθμό και να πάρει αποφάσεις. Βέβαια, ας μην ξεχνάμε και ότι η κυρία Μέρκελ 3 από τις 4 θητείες της είχε κάνει με τον λεγόμενο μεγάλο συνασπισμό χριστιανοδημοκρατών και σοσιαλδημοκρατών. Θα το δούμε. Θέλω να είμαι αισιόδοξος ότι η όποια κυβέρνηση προκύψει θα χτυπήσει αρκετά από τα προβλήματα στη ρίζα τους. Στα θέματα που απασχολούν, αναφέραμε την ενέργεια, αναφερθήκατε στην ακρίβεια. Το μέλλον της Ευρώπης απασχολεί το δημόσιο διάλογο? Φυσικά πάρα πολύ. Ιδιαίτερα μετά το Brexit, καθώς και τις ευρωσκεπτικιστικές θέσεις που εκφράζουν αρκετά κόμματα, το θέμα της Ευρώπης είναι ένα καυτό θέμα και απασχολεί το μέσο πολίτη, τα κόμματα, τα μίντια. Όμως αυτό που βλέπω εγώ είναι ότι ο μέσος Ευρωπαίος πολίτης πιστεύει στην Ευρώπη. Και αυτό είναι που με κάνει και εμένα αισιόδοξο ότι παρά τις όποιες αντιξότητες, η Ευρώπη και η Ευρωπαϊκή Ένωση ως θεσμός θα καταφέρουν να επιβιώσουν. Κύριε Βλόκο, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Εγώ σας ευχαριστώ. businessdaily.gr, η καθημερινή σας ενημέρωση για τις επιχειρήσεις, την οικονομία, τις αγορές, την πολιτική και όλα όσα αφορούν τη ζωή μας. Για να μην χάνετε τα νέα επεισόδια των podcast του businessdaily.gr, κάντε εγγραφή στα κανάλια μας σε Spotify, Apple Podcast και Google Podcast.